Περιεχόμενο του παρόντος βίντεο είναι το αποτέλεσμα καταγραφής προσωπικών σκέψεων και στοιχείων που προέκυψαν από έρευνα στο διαδίκτυο. Η χρήση και αναπαραγωγή του βίντεο αυτού είναι ελεύθερη και δεν χρειάζεται να μας αναφέρετε σαν πηγή. Αν είσαστε οπαδός της πατέντας, τότε σαν Έλληνας ηθαγενής, γνήσιος απόγονος και κληρονόμος των αρχαίων Ελλήνων, σας καλώ να μην χρησιμοποιήσετε ό,τι ανακάλυψαν και διατύπωσαν οι αρχαίοι και σύγχρονοι Έλληνες. Οι πατέντες είναι η κατάρα της εποχής μας. Η γνώση ανήκει στην ανθρωπότητα και όχι σε μεμονωμένα άτομα. Στο βίντεο αυτό θα εξετάσουμε το πώς αναμένεται να εξελιχθούν οι μετακινήσεις και οι μεταφορές στη νέα κανονικότητα που διαμορφώνεται. Θα ξεκινήσουμε με τα αυτοκίνητα και τη μετακίνηση του ατόμου μέσα από μια φανταστική ιστορία. Μνήμες από το μέλλον. Θυμάμαι ήταν το 2020 που κυκλοφόρησαν για πρώτη φορά τα αυτόνομα αυτοκίνητα. Η Ελπίδα, τότε η πρώτη γυναίκα δήμαρχος της πόλης μας, αντιμετωπίζοντας με όραμα το μέλλον, είχε βάλει σε εφαρμογή το σχέδιό της από την προηγούμενη χρονιά. Είχε παρουσιάσει την ιδέα της στο Δημοτικό Συμβούλιο της πόλης και αυτό αποτελούμενο στο σύνολό του από νέους ανθρώπους κάτω των 35 ετών με όρεξη για δημιουργία υιοθέτησαν την ιδέα της αμέσως και ξεκίνησαν την εφαρμογή ενός πρωτοπόρου σχεδίου. Δημιούργησαν μια εταιρεία ταξί ιδιοκτησίας του Δήμου. Στην εταιρεία αυτή αγόρασαν 100 αυτόνομα ταξί. Τα ταξί αυτά εξυπηρετούσαν τους πολίτες της πόλης μας, οι οποίοι μπορούσαν να τα καλέσουν με τη χρήση μιας ειδικής εφαρμογής στο κινητό τους. Τα ταξί αυτά κινούνταν με ρεύμα, δεν χρειαζόταν οδηγό, λειτουργούσαν 24 ώρες και σταματούσαν μόνο για να φορτίσουν τις μπαταρίες τους. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να έχουν πολύ χαμηλό κόστος λειτουργίας και ο Δήμος, χρεώνοντας ένα πολύ χαμηλό κόμιστρο, να μπορεί να έχει σημαντικά έσοδα. Τα έσοδα από τα ταξί τα επένδυε στην αγορά περισσότερων ταξί, έτσι ώστε να μεγαλώνει ο στόλος. Σύντομα τα ταξί έγιναν 200, μετά 500 και μέσα σε λίγα χρόνια 1300, πιάνοντας το στόχο που είχαν πει οι ειδικοί ότι χρειάζεται η πόλη για να καλύπτονται οι ανάγκες όλων των πολιτών. Μέσα σε λίγα χρόνια η πόλη μας είχε υλοποιήσει ένα πρωτόγνωρο σχέδιο. Στην πόλη κυκλοφορούσαν 1300 αυτοκίνητα, όλα ηλεκτρικά, μηδενίζοντας το θόρυβο και τα καυσαέρια. Οι κάτοικοι της πόλης δεν είχαν πια δικά τους αυτοκίνητα, μια που δεν τα χρειαζόταν. Οι δρόμοι ήταν άδειοι, καυσαέρια δεν υπήρχαν, ο θόρυβος από τα αυτοκίνητα είχε μηδενιστεί, οι συνταξιούχοι μπορούσαν να μετακινούνται γρήγορα και εύκολα, χωρίς να χρειάζεται να οδηγούν οχήματα. Είχαν εξαφανιστεί από την πόλη περισσότερα από 10.000 αυτοκίνητα και οι πολίτες κάναν τις μετακινήσεις τους πιο εύκολα, χωρίς να χρειάζεται να συντηρούν ο καθένας το δικό του αυτοκίνητο, γλιτώνοντας χιλιάδες ευρώ ο καθένας το χρόνο. Ήταν τότε που η πόλη βραβεύτηκε για τη συμβολή της στο πράσινο μέλλον. Είχε μηδενίσει τους ρήπους, ενώ ταυτόχρονα η συμβολή της στην οικολογία ήταν τεράστια. Τα ορυχεία και οι βιομηχανίες, καθώς και όλοι οι ενδιάμεσοι, είχαν εργαστεί για την κατασκευή 1.300 αυτοκινήτων και όχι 10.000, όπως χρειαζόταν πριν. Η βράβευση αυτή ήταν και η αποζημίωση του Δημοτικού Συμβουλίου για τη μακροπρόθεσμη προσπάθειά του. Σε αναγνώριση της συνδρομής των πολιτών στην επίτευξη του μεγαλεπίβολου αυτού σχεδίου, το Δημοτικό Συμβούλιο με τη σειρά του αποφάσισε τα οχήματα αυτά να είναι στη διάθεση των πολιτών χωρίς καμία απολύτως χρέωση. Η πόλη μας είχε γίνει πλέον μια πόλη του μέλλοντος. Η μικρή αυτή ιστορία παρουσιάζει την εξέλιξη των αυτοκινήτων και τις επιπτώσεις που αυτή θα έχει στον κόσμο μας. Ήδη σε μια σειρά από πόλεις ανά τον κόσμο εφαρμόζεται η τεχνολογία των αυτόνομων ταξί. Μια μελέτη στο Σαν Φρανσίσκο έδειξε ότι αν οι κάτοικοι καταργούσαν τα αυτοκίνητά τους και χρησιμοποιούσαν αυτόνομα ταξί, θα εξοικονομούσαν $5.500 ετησίως. Αυτόνομα λεωφορεία. Εκτός από τα αυτόνομα αυτοκίνητα ταξί, ήδη κυκλοφορούν και αυτόνομα λεωφορεία. Η ιδέα είναι η ίδια με τα ταξί που αναφέραμε και πριν και η μόνη διαφορά είναι ότι το όχημα χωράει περισσότερα άτομα
και η διαδρομή που κάνει είναι προκαθορισμένη όπως γίνεται με τα λεωφορεία που ξέρουμε σήμερα. Είναι πολύ πιθανόν τα λεωφορεία να μην χρησιμοποιούνται για μικρές αποστάσεις εντός των πόλεων και να αντικατασταθούν από τα ταξί, λαμβάνοντας υπόψη ότι οι ανάγκες για μετακίνηση των ανθρώπων θα μειωθούν στο μέλλον. Αυτόνομα φορτηγά. Εκτός από τα ταξί και τα λεωφορεία, δοκιμάζονται ήδη και αρκετά φορτηγά. Υπάρχει πληθώρα αγαθών σε παραγωγή και τα αγαθά αυτά θα πρέπει να μεταφέρονται στους καταναλωτές γρήγορα, με ακρίβεια και με ασφάλεια. Για την κάλυψη αυτής της ανάγκης δημιουργούνται σήμερα τα αυτόνομα φορτηγά. Είναι ηλεκτροκίνητα ή κινούνται με υδρογόνο ή άλλες ανανεώσιμες πηγές και δεν χρειάζονται οδηγό. Αυτό σημαίνει ότι έχουν μηδενικούς ρήπους, μπορούν να κινούνται 24 ώρες το 24ωρο, αυξάνοντας την αποδοτικότητα και μειώνοντας πάρα πολύ το κόστος λειτουργίας, αφού θα χρειαζόταν 3 οδηγοί για να καλύψουν την 24ωρη λειτουργία τους. Τα αυτόνομα φορτηγά δεν τα συναντάμε μόνο στο δρόμο να μεταφέρουν αγαθά από πόλη σε πόλη, αλλά και σε ειδικές εργασίες όπως τα ορυχεία και τα νταμάρια. Παράδοση προϊόντων. Σε πολλές περιοχές του πλανήτη έχουν δοθεί άδειες λειτουργίας σε υπηρεσίες παράδοσης προϊόντων με οχήματα χωρίς οδηγό. Τα οχήματα αυτά είναι μικρά, ευέλικτα, χωρίς οδηγό, τιμόνιοι καθρέφτες, χρησιμοποιούν κάμερες, GPS και ραντάρ για να κινούνται αυτόνομα, αναγνωρίζουν τα σήματα κυκλοφορίας και τους σηματοδότες και δεν αναπτύσσουν μεγάλες ταχύτητες. Χρησιμοποιούνται για την παράδοση προϊόντων σε μικρή απόσταση, συνήθως μέχρι 2 χιλιόμετρα από το σημείο αποστολής τους, και κάποια μοντέλα φτάνουν και τα 10 χιλιόμετρα. Η χωρητικότητά τους εξαρτάται από το είδος των προϊόντων που παραδίδουν. Τα προϊόντα αυτά μπορεί να είναι φαγητό, πίτσα, σούπερ μάρκετ και κάθε άλλο είδος αγορών. Ο καταναλωτής μπορεί να κάνει την αγορά του, να πληρώσει online και να παραλάβει λίγο αργότερα όπου θέλει τα προϊόντα. Όταν η παραγγελία φτάσει στο σημείο παράδοσης, ο πελάτης ειδοποιείται στο κινητό του για την παραλαβή της. Για την ασφάλεια της παράδοσης χρησιμοποιείται κωδικός, έτσι ώστε να μην μπορεί να παραλάβει ο καθένας. Μια από τις πιο εντυπωσιακές ιδέες που δοκιμάζονται είναι το RoboMart. Η ιδέα του RoboMart είναι ένα αυτόνομο κινητό μπακάλικο. Το καλείς με το κινητό σου, έρχεται εκεί που βρίσκεσαι, ανοίγεις τις πόρτες του και διαλέγεις τα προϊόντα που επιθυμείς. Συμπεράσματα. Αυτό που μπορούμε να πούμε σαν συμπέρασμα είναι ότι οι μεταφορές προϊόντων αλλάζουν κάθετα και στο μέλλον θα γίνονται μόνο από αυτόνομα ρομποτικά συστήματα. Το επάγγελμα του οδηγού και του ατόμου που κάνει παραδόσεις σύντομα δεν θα υπάρχει. Οι μετακινήσεις των ιδιωτών αλλάζουν και αυτές. Θα γίνονται από αυτόνομα οχήματα και οι άνθρωποι δεν θα χρειάζονται ιδιόκτητα αυτοκίνητα. Το σύνολο των μετακινήσεων των ανθρώπων θα μειωθεί, ελευθερώνοντάς τους χρόνο για άλλου είδους δραστηριότητες.